fotoğrafçılar istilasına uğradı. Ήρθαν προϊόν στο Μακαρίτσι πρόγραμμα. Ο καθεντικός ναός του Μητροπολίτου Χαλδίου. Στενούντον ιατρός βασιλέων υπέρμαχος, τροπεοφόρε μεγάλο μάρτης γεών, το Θεό σωθήνε τα ψυχάς ημών. Πατέρων και αδελφών ημών, οι οποίοι διεικόνησαν εδώ, έκτισαν αυτόν τον ναό, αγιάστηκαν με τα μυστήρια της Εκκλησίας εδώ μέσα και ιδιαίτερως την ανάπαυση των ψυχών των κειμεναρχών και των ιερέων ευχόμεθα αιωνία του ημών. Δες τι ωραία που θα την αψή και για το πάνω. Είναι ωραίο. Daha küçük. Ama bu içe bölünüyor. Ha? 4. Burası Şeyi muhtardan geldi zaten. müze Να είστε μαζί με το πουμενάκι. Έχει μέσα φιγουρικά, έχει ντομάτες. Πού είναι, εδώ, εδώ. Yani senin yanında olduğumuz bire kalmayız. Μας δεξιώνεται στο επισκοπείο. Βουνά, γύρω, βουνά. Προσφέρει στο Πατριάρχη. Το σχολείο. Δες το παλιό Χρυσίκο. Εσείς πήρατε όλοι. Buyurun, çikolata. Mübadeleden önceki resimler. Bunun Ambrosio gösterelim. Ambrosio.